Πώς να παίξεις με ένα κινητό τηλέφωνο παλιάς τεχνολογίας για 5 λεπτά. Τώρα δεν ξέρω, έχω ανεβάσει το ξέρω το πιο βαρετό βίντεο, αλλά όποιος κάτσει να το παρακολουθεί είναι μάγκας και άμα κάνει subscribe θα τον έκανα φίλο. Ή θα του γράψω στα καρφιτσωμένα σχόλια το όνομά του και θα πάτε να του κάνετε εγγραφή. Για πείτε μου τα νέα σας, πώς περνάτε την ώρα. Εγώ την περνάω κάπως έτσι, άμα δεν έχω το κινητό μου τηλέφωνο. Παίζω με το κινητάκι αυτό 5 λεπτά. Εντάξει, το ξέρω είναι λίγο υπερβολικό για 5 λεπτά να παίζω με το κινητάκι αυτό. Αλλά τι άλλο να κάνουμε. Άμα δεν έχει μπαταρία το μεγάλο, ξέρω εγώ, ή τέτοιο. Παίζω με αυτό το κινητάκι. Τώρα εντάξει, δεν έχει σημασία ποιο είναι, αλλά θα πω εγώ την της μητέρας μου. Αλλά δεν έχει και τόσο